Καλησπέρα σας. Ο στόχος του σημερινού βίντεο είναι να σας εξηγήσω με πολύ απλά λόγια 2-3 βασικά πράγματα ώστε να μπορέσετε να ανεβάσετε σε μια καλύτερη κατάταξη τέλος πάντων την ιστοσελίδα σας στις μηχανές αναζήτησης. Θα ασχοληθούμε με το WordPress, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να κάνετε τα ίδια βήματα και εσείς στη δική σας σελίδα, ανεξαρτήτως το control panel το οποίο χρησιμοποιείτε για να διαχειρίζετε την σελίδα σας. Για να επιτύχουμε αυτή τη διαδικασία θα χρειαστούμε για αρχή 4 εργαλεία. Το πρώτο εργαλείο είναι ένα URL shortener, δηλαδή ένα εργαλείο το οποίο θα πάρει το μεγάλο URL μας, δηλαδή τη μεγάλη διεύθυνση, όπως θα δείτε κάτω αριστερά εδώ σε αυτό εδώ το κομμάτι ενός link, και θα τη μετατρέψει σε κάτι πάρα πολύ μικρό. Για αυτό εγώ χρησιμοποιώ ένα εντελώς δωρεάν εργαλείο της Google, θα το βρείτε στο goo.gl, το οποίο το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε το link το οποίο θέλουμε, να το κάνουμε paste εδώ μέσα και να πατήσουμε shorten URL. Αυτό θα μας παράξει ένα link σαν αυτό εδώ που βλέπετε εδώ που έχω το mouse μου και θα μας δώσει και τη δυνατότητα να μετράμε τα στατιστικά. Είναι ένα πάρα πολύ εύκολο εργαλείο για όλους. Το δεύτερο εργαλείο, και είναι επίσης σημαντικό, είναι ένα keyword tool το οποίο μας βγάζει suggestions, δηλαδή μας αναδεικνύει, αν θέλετε, κάποια άλλα keywords ή κάποιους συνδυασμούς των λέξεων κλειδιών που θέλουμε, που υπάρχει μια πολύ μεγάλη περίπτωση να μην τις είχαμε σκεφτεί. Το τρίτο εργαλείο που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το Facebook URL Debugger, και αυτό αφορά τα social media και το social sharing, το οποίο θα το πούμε σε αργότερο βήμα. Το τέταρτο εργαλείο, στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είναι WordPress, το site το οποίο θα επιλέξαμε για να φτιάξουμε, είναι το Yoast SEO, το οποίο χρησιμοποιώ εγώ. Είναι ένα plugin το οποίο θα μας διευκολύνει να φτιάξουμε τους τίτλους μας, τα URL μας, τα meta description μας και γενικά ό,τι χρειάζεται ένα άρθρο, ούτως ώστε να το δει καλύτερα η μηχανή αναζήτησης Google. Λοιπόν, επιστρέψαμε, έχω κάνει κλικ στα άρθρα και έχω όλα τα άρθρα. Βλέπουμε κάποια άρθρα τα οποία αυτή τη στιγμή μας δίνει το plugin ότι είναι πράσινα. Εμείς θα διαλέξουμε ένα, ωραία, θα διαλέξουμε αυτό το γκρι, το οποίο είναι και αυτό που λέγαμε τελικά, είναι αυτό με το κάρι. Λοιπόν, θα κάνουμε επεξεργασία. Ωραία. Και τώρα πλέον είμαστε στο άρθρο, το οποίο θέλουμε και να φτιάξουμε, έτσι, να το δώσουμε ένα πολύ καλό σκορ, ώστε να έχουμε ευκαιρία τέλος πάντων να ανεβεί στη Google και στις μηχανές αναζήτησης γενικότερα, για να μας βρίσκουν οι χρήστες. Τι θέλουμε? Στην ουσία αυτό το άρθρο, τώρα είναι και στα αγγλικά, συγκεκριμένα μιλάει για το μπαχαρικό κάρι, όπως τα δούμε εδώ, και περισσότερο λέει για τις ιδιότητες και τα ωφέλη του, όπως διαβάζω από το τίτλο, δηλαδή αυτό θα καταλάβαινα. Θα προχωρήσω λίγο στο κείμενο, ώστε να διαβάσω, να δω, ας πούμε, αν όντως το κείμενο μιλάει για τις ιδιότητες και τα ωφέλη, δηλαδή κάτι που θα περίμενε ο χρήστης να δει. Είναι πολύ σημαντικό το κείμενό μας, ο τίτλος και το description, ας πούμε, οι λεπτομέρειες δηλαδή αυτού του άρθρου, να αφορούν πραγματικά αυτό που λέμε ότι θα αφορά, και να μην γράφουμε, ας πούμε, ιδιότητες και ωφέλη για το κάρι π.χ. και μέσα να λέμε, ας πούμε, για την ιστορία του. Okay. Καλό είναι να πούμε ίσως και την ιστορία του, γιατί μεγαλώνουμε το κείμενο και δημιουργούμε και περισσότερο content στο site μας και στο συγκεκριμένο άρθρο, αλλά πολύ σημαντικό είναι αυτό που λέμε, αυτό να έχει μέσα. Λοιπόν, θα διαβάσω λίγο και θα επιστρέψω σε λίγο μαζί σας. Ωραία, λοιπόν, το διάβασα. Μέσα πάρα πολύ κάτω μιλάει για τα ωφέλη. Δεν βλέπω να λέει πουθενά για τις ιδιότητες του, εκτός και αν τις αναφέρει, ας πούμε, πάρα πολύ συνοπτικά, όπως πρέπει να είναι αυτές, έτσι. Και αυτή τη στιγμή θα κάνω ένα search στο keyword tool που είπαμε πριν για τη λέξη κάρι, το οποίο θέλω να δω
θα διαλέξω google.gr και Greek ελληνικά και θα γράψω τη λέξη κάρι να δω τι θα μου βγάλει, τι θα με προτείνει ας πούμε. Για το συγκεκριμένο keyword λοιπόν μας βρήκε 295 unique keyword, μοναδικά λοιπόν, τα οποία σίγουρα είναι και κάποια άσχετα. Λοιπόν, εμείς ψάξαμε για το κάρι και μας λέει για κάρι στο άσχετο. Αυτό είναι σχετικό, δηλαδή σου λέει να ψάξεις να δηλώσεις ότι το keyword σου είναι το κάρι μπαχαρικό ολόκληρο και όχι μόνο το κάρι. Το κάρι με κοτόπουλο, το οποίο θα ήταν καλό για μια συνταγή ίσως. Το κάρι το φυτό το ίδιο, αλλά εγώ αυτό που θα κάνω είναι να μείνω με το κάρι σκέτο, και κάτι που θα προσέξετε πάρα πολύ είναι ότι δεν βάζει τον τόνο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ίσως όχι τόσο για την Google τελευταία, γιατί πλέον γνωρίζει Greekly σε ελληνικά με τόνους, ελληνικά χωρίς τόνους, και αρχίζει να κάνει διάφορες προσπάθειες για όλες τις γλώσσες, γραμματικά δηλαδή. Αλλά ακόμα εγώ θα έλεγα ότι έχει μια σημασία τέλος πάντων για να δούμε τι γίνεται με αυτό. Λοιπόν, έχω επιλέξει λοιπόν το keyword κάρι σκέτο και θα πάω μέσα στο άρθρο μου και θα το επεξεργαστώ και στο κείμενο αλλά και σε όλα τα υπόλοιπα που θέλω, τα οποία θα σας πω αυτή τη στιγμή, για να χτυπάνε το keyword μας κάρι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι να βάλω το keyword που έχω διαλέξει, δηλαδή το κάρι, σαν πρώτη λέξη στο τίτλο μου. Ιστορία, ιδιότητες και πολύ σημαντικό, δεν θέλω να βάλω stop words. Τα stop words είναι για τις μηχανές αναζήτησης, το και, το plus και κάποιες άλλες συνδυαστικές λέξεις, ας πούμε, των προτάσεων που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ εμείς στην Ελλάδα, αλλά μπορούμε να κάνουμε και χωρίς. Ας πούμε, κάρι, ιστορία, ιδιότητες, ωφέλη. Χάνω τη λέξη μπαχαρικό, αλλά νομίζω ότι θα την ξαναφτιάξω. Θα κάνω μία αναζήτηση στη Google για τη λέξη κάρι σκέτη, η οποία μου βγάζει 262.000 αποτελέσματα, αλλά θα κάνω και μία λέξη για το μπαχαρικό κάρι, το οποίο μου βγάζει 42.900 αποτελέσματα και ήδη μας έχει σαν πρώτη αναζήτηση, έτσι. Νούμερο 1 στην Google. Βέβαια θα πάω λίγο πιο κάτω στο σκέτο κάρι, θα δω ότι μου λέει για κάποιες σχετικές αναζητήσεις, αλλά θέλω να πάω να δω τι χρησιμοποιούν και οι άλλοι. Βλέπω ότι οι περισσότερες σχετικές αναζητήσεις αφορούν το κάρι μπαχαρικό, το κάρι φυτό, κάρι ιδιότητες, συνταγές και σάλτσα. Ωραία, και θα ήθελα να το παίξω έτσι και θα γράψω κάρι μπαχαρικό, ιστορία, ιδιότητες και ωφέλη. Okay. Το δεύτερο, και θα μείνω σε αυτό. Το δεύτερο, για την ώρα δηλαδή θα μείνω σε αυτό, γιατί ένα άρθρο το βλέπουμε στη μηχανή αναζήτησης, το παρακολουθούμε στα στατιστικά του να δούμε τι κάνει και πώς πάει, και αναπεριόδους το αλλάζουμε, δεν μένουμε ποτέ στάσιμοι. Είναι ένα πολύ σημαντικός παράγοντας. Λοιπόν, το δεύτερο που θα πρέπει να προσέξω λοιπόν για το βίντεο μας είναι ο μόνιμος σύνδεσμος εδώ που λέει, δηλαδή το URL Slack, το βαμβακιά.gr/κάτι ας πούμε.
Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλω να το κάνω επεξεργασία, θα το αλλάξω και θα γράψω, αν κάτι είδατε εδώ πλέον θα σταματήσει να σας φύγει αυτό που νομίζατε πριν, αν το νομίζατε, για τα slugs και τα URLs τα οποία η Google υποτίθεται ότι δεν δίνει σημασία αν είναι στα ελληνικά ή αν είναι στα γκρίκλης. Θέλω να δείτε ότι εγώ ψάχνω το κάρι μπαχαρικό, αλλά η Google μου βγάζει και το URL εδώ πιάνει τη λέξη μπαχαρικό, αλλά και το URL εδώ στο fita.gr πιάνει το μπαχαρικά. Ok, και συγκεκριμένα και στη Wikipedia πιάνει πάλι τη λέξη μπαχαρικό, είτε τη γράφει με κεφαλαίο μη, είτε εγώ το ζητάω με μη μικρό, που σημαίνει ότι δεν παίζει κανένα απολύτως ρόλο. Γράψτε με ελληνικά τα slug σας, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Η Google πλέον γνωρίζει ελληνικά. Λοιπόν, άρα αυτό που θέλω εδώ να κάνω στο slug μου είναι να γράψω κάρι, μπαχαρικό, και εδώ συγκεκριμένα θα τα χωρίσω με παύλες. Ωραία. Το επόμενο βήμα είναι να βάλω το keyword μου στην πρώτη παράγραφο του κειμένου. Εντάξει. Το να γράψω απλά κάρι εδώ και να το κάνω έντονο και παράγραφος δεν μου λέει και κάτι αυτή τη στιγμή. Βασικά δεν μου λέει τίποτα. Και έτσι το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να γράψω το μπαχαρικό, δηλαδή θα δανειστώ λίγο ας πούμε το τι λέει εκεί πέρα κάτω και θα το ξαναγράψω, ανασυντάξω άμα θέλετε. Το μπαχαρικό κάρι με τις μοναδικές ιδιότητες και ωφέλη, το οποίο είναι η ασπίδα της καρδιάς του κεφάλου και του ύπαρου. Okay. Και έτσι έχω βάλει μέσα σε μία παράγραφο τη λέξη κάρι και όλα αυτά εδώ που λέει εδώ μέσα, και θα το σβήσω. Το δεύτερο που θα κάνω είναι να γράψω κάρι το μπαχαρικό με τις, μάλλον θα γράψω κάρι το μπαχαρικό σκέτο και θα το κάνω H1, κεφαλίδα 1 δηλαδή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε στο κείμενό μας το H1 με το keyword που θέλουμε, την πρώτη πρόταση με το keyword που θέλουμε, ένα H2 λίγο αργότερα από το H1 με το keyword πάλι που θέλουμε, έτσι, το keyword πρώτο στον τίτλο του άρθρου, στο meta description που θα δούμε λίγο αργότερα, αρκετές φορές το keyword μέσα στο κείμενο, αλλά να μην το κάνουμε keyword stuffing, δηλαδή να μην το γεμίσουμε με το keyword, αλλά να το έχουμε τόσο πολλές φορές, ούτως ώστε το κείμενο να διαβάζεται και εύκολα και να είναι γενικότερα εύκολο διάβαστο. Και σε όλες τις φωτογραφίες μας. Έτσι. Λοιπόν, θα προχωρήσω και θα γράψω λίγο το κείμενο και θα ξαναεπιστρέψω. Μετά από λίγη ώρα, τουλάχιστον 15 λεπτά για μένα, κάποια δευτερόλεπτα για εσάς, έχω ξαναγράψει το κείμενο, έχω ξανασυντάξει τα περισσότερα πράγματα από αυτά που έλεγε μέσα, χωρίς να σβήσω κάτι από το κείμενο του, απλά τα άλλαξα λίγο θέση, ας πούμε, έφτιαξα λίγο τους τίτλους καλύτερα και έκανα τα πιο σημαντικά βήματα από αυτά που λέγαμε πριν, δηλαδή έκανα τα keywords μέσα στο κείμενο να είναι σωστά, το τίτλο του άρθρου όπως είπαμε και βλέπετε εδώ πέρα να αρχίζει με τη λέξη κλειδί την οποία θέλω εγώ, το H1 την κεφαλίδα δηλαδή να αρχίζει με τη λέξη που θέλω εγώ, να έχει τουλάχιστον ένα H2
μια κεφαλίδα, και εγώ πήγα και λίγο παραπάνω, πρόσθεσα και H3 και H4 και συγκεκριμένα έφτιαξα και λίγο την εικόνα. Το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε με αυτό είναι να δούμε αν σε όλες τις εικόνες αυτές που έχουμε εδώ μέσα, που έχει βάλει ο συντάκτης, υπάρχει η λέξη κλειδί την οποία θέλουμε εμείς, έτσι, και συγκεκριμένα το κάρι. Μπορώ να προσθέσω επίτηδες και τη λέξη το μπαχαρικό, και αυτό που θα κάνω είναι ακριβώς αυτό. Θα διαλέξω το κάρι το μπαχαρικό και θα το κάνω copy και θα έρθω. Αυτό είναι πολύ συγκεκριμένο για το WordPress, αλλά φαντάζομαι στο δικό σας το εργαλείο θα ξέρετε πώς θα το κάνετε. Θα επιλέξω την εικόνα, θα πατήσω την επεξεργασία της και μου λέει ότι εδώ έχει ένα εναλλακτικό κείμενο που λέει κάρι. Θα το κάνω κάρι το μπαχαρικό. Δεν νομίζω να βάλω αυτό, γιατί από ό,τι θυμάμαι θα μου αλλάξει και το αυτό, αλλά για να δούμε. Ωραία, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, και θα αλλάξω και την εικόνα που υπάρχει έξω σε κάθε άρθρο, ας πούμε, που βλέπει ο χρήστης πριν κάνει κλικ στο να το διαβάσει. Θα την κάνω μια αφαίρεση και θα την κάνω ξανά ορισμός. Θα ψάξω λίγο να την βρω, ξανά επιστρέφω για εσάς. Ωραία, την βρήκα. Λοιπόν, και ξανακάνω το ίδιο. Βάζω τίτλο, βάζω ένα εναλλακτικό κείμενο και την κάνω ορισμός. Τόσο απλό ήταν για τη φωτογραφία μας. Το alt tag που θέλουμε. Κάτι ακόμα να πω. Ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα για να πάει πάρα πολύ καλά το άρθρο μας στη Google είναι τα outbound links. Δηλαδή να έχουμε ένα link το οποίο παραπέμπει για το συγκεκριμένο άρθρο που μιλάμε σε ένα άλλο site εκτός από το δικό μας, το οποίο έχει υψηλό high ranking, να το πούμε έτσι, είναι αρκετά μεγάλο. Θα μπορούσε να ήταν κάποιο blog συναφή με το δικό μας, ή θα μπορούσε να είναι όπως το συγκεκριμένο που θα κάνω εγώ τώρα, της Wikipedia ή Wikipedia, όπως τη λέμε στα ελληνικά. Συγχωρέστε με αν κάνω λάθος και δεν είναι το ίδιο, αλλά εγώ έτσι νομίζω. Αυτό που θα κάνω είναι να θα γράψω περισσότερες πληροφορίες για το κάρι. Θα βρείτε εδώ και τη λέξη εδώ θα την κάνω ένα hyperlink, ένα linkάκι δηλαδή, το οποίο δεν έχει από ό,τι βλέπουμε, αλλά δεν πειράζει, θα το κάνω με το μπαχαρικό, το οποίο είναι relative, έτσι, είναι σχετικό, ας πούμε. Και θα το βάλω εδώ στο URL. Πολύ σημαντικό για το bounce rate να ανοίγει πάντα σε νέο παράθυρο καρτέλα, να μην φεύγει από το site σας ο χρήστης. Και τελειώσαμε με το outbound link. Να πω εδώ δύο λόγια για τα outbound links. Τα outbound links βοηθούν τις μηχανές αναζήτησης να καταλάβουν καλύτερα το είδος της αγοράς που στοχεύετε. Το αγορά βάλτε το σε εισαγωγικά. Το είδος, τι είδος site δηλαδή έχετε, με τι ασχολείται. Ενώ ταυτόχρονα αναβαθμίζουν και δημιουργούν εμπιστοσύνη και την ποιότητα της σελίδας σας. Έτσι, το οποίο παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο SEO σας. Ένα παράδειγμα που θα μπορούσα να σας δώσω γι' αυτό, γιατί δεν θέλω να αναφερθώ πάρα πολύ στο συγκεκριμένο, είναι ότι για να καταλάβετε δηλαδή το πόσο καλά γνωρίζει η Google πλέον το site σας και το πόσο έχει καταλάβει περί τίνος πρόκειται και το τι έχετε εσείς μέσα στο site σας, είναι άμα θα πάτε στην Google και χρησιμοποιείτε έναν πολύ συγκεκριμένο operator για το Google Search, το related, δηλαδή σχετικά στα ελληνικά, και βάλετε το domain σας, θα δείτε ότι η Google σας εμφανίζει σχετικά site με το δικό σας. Δηλαδή, ας πούμε, για το συγκεκριμένο που είναι βότανα, συνταγές μαχαιρικής, τροφές και θεραπείες, η Google μας δείχνει σχετικά site τα οποία αφορούν πάλι βότανα, μπαχαρικά, συνταγές μαχαιρικής και τέτοια πράγματα. Αυτό ήταν για τα outbounds, δεν θέλω να αναφερθώ πολύ. Ίσως κάποια στιγμή αργότερα πούμε λίγο περισσότερο για τα outbounds. Όταν γράφετε ένα άρθρο, αντί να επικεντρώνεστε στα outbound links, να επικεντρώνεστε περισσότερο στα inbound links, που είναι και η τακτική, ας πούμε, της Wikipedia. Π.χ.
αν το blog σας, ας πούμε, έχει για το συγκεκριμένο, ας πούμε, αν είχε άρθρα για το αντιξιοδοτικό, για το αντιφλεγμονώδες, για το αντιγυρητικό, για το Alzheimer, θα έπρεπε να τα κάνουμε όλα link στα συγκεκριμένα άρθρα μέσα στο ίδιο το blog μας. Δηλαδή το ένα μας άρθρο να πηγαίνει σε κάποιο άλλο τον χρήστη, για να μην φεύγει ποτέ. Είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο για το SEO μας. Ωραία. Τώρα, με το συγκεκριμένο έχουμε τελειώσει. Θα προχωρήσω στο Yoast SEO, το οποίο είναι και αυτό που θα μας πει τι μας έχει ξεφύγει και τι πρέπει να κάνουμε μετά. Για να το ενεργοποιήσω πρέπει να του πω ποιο είναι το focus keyword μας, που στη συγκεκριμένη ήταν το curry, και αυτό θα κάνω τώρα. Γράφω τη λέξη curry εδώ. Το εργαλείο αυτό ψάχνει να βρει σε όλο το άρθρο αυτό που γράψαμε και να μας προτείνει ή να μας προτείνει περισσότερο τι πρέπει άλλο να κάνουμε. Για να δουλέψει καλά θα πατήσω ένα ενημέρωση τους ώστε να κάνει ένα άμεσο update. Ωραία, και τώρα όπως θα δείτε εδώ πλέον έχει βγάλει ένα 3 εικονίδια τέλος πάντων, το score μας, το οποίο είναι πράσινο. Πράσινο σημαίνει ότι θα πάει καλά. Βέβαια αυτό δεν μας δεν μας το εγγυάται κανείς, αλλά μας λέει ότι το άρθρο έχει όλα τα σωστά σημεία, ας πούμε, για να πάει καλά στην Google, και λογικά θα πάει καλά στην Google. Τώρα μας πετάει όμως, πέρα από όλα τα πράσινα που μας λέει ότι μπράβο, τα πήγες πάρα πολύ καλά, μας λέει 2 κόκκινα. Το ένα είναι ότι το density του keyword, δηλαδή ας πούμε η πυκνότητα του keyword είναι 3,4%, που είναι παραπάνω από το advised του 2,5%. Δηλαδή με λίγα λόγια μας λέει ότι το keyword έχει γραφτεί πολύ παραπάνω φορές από ότι είναι advised, έτσι, από ό,τι πρέπει δηλαδή. Συγκεκριμένα το βρήκε 22 φορές. Μπορεί καμιά φορά αυτό να λέγεται και keyword stuffing. Δεν είναι πολύ κακό. 22 φορές νομίζω ότι θα πάει καλά, είναι ελληνικό άρθρο, είναι λογικό να υπάρχει πολλές φορές, θα το αφήσω για το συγκεκριμένο. Το δεύτερο που μας λέει είναι ότι no meta description has been specified, δηλαδή το δεύτερο εδώ, αυτό εδώ, no meta description has been specified. Δεν το έχουμε γράψει μια περιγραφή για το πώς θα το βλέπουν οι μηχανές αναζήτησης, και για να μας το εξηγήσει αυτό λίγο καλύτερα μας το δείχνει εδώ στο Snippet Editor, το οποίο είναι αυτό εδώ πάνω. Όπως μας έχει και τον τίτλο, μας έχει και το URL και μας έχει και την περιγραφή αυτήν εδώ που μας εξηγεί εδώ κάτω. Έτσι. Μας λέει ότι στην ουσία θα το πάρει μόνο του από τη σελίδα. Είναι κάτι που δεν το θέλουμε και είναι κάτι που θα αλλάξουμε. Και για να το αλλάξουμε, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να πάρουμε τον τίτλο μας. Θα τον αντιγράψω. Το camp εκεί πέρα που βλέπατε είναι στα ελληνικά, στο HTML κώδικα τέλος πάντων άσκει το end, το και, το οποίο εδώ θα το αλλάξω έτσι. Ωραία, και θα πάρω μία περιγραφή την οποία θέλω εγώ μέσα από το site, η οποία δεν θέλω να είναι πάρα πολύ μεγάλη, θέλω να είναι πολύ σχετική και να εξηγεί με λίγα λόγια στον χρήστη το τι θα διαβάσει μέσα στο άρθρο αν το κάνει κλικ, έτσι. Αυτό που μας δείχνει εδώ πέρα στο Snippet Editor είναι το πώς φαίνεται ακριβώς στη μηχανή αναζήτησης. Όπως βλέπετε, εφόσον άλλαξα τον τίτλο, το URL, το οποίο το άφησα ίδιο, και το description μας, το κοκκινάκι έφυγε και μας λέει ότι όλα είναι πάρα πολύ καλά. Μας μένει μόνο το ότι βρήκε 22 φορές το keyword, αλλά δεν πειράζει. Για το συγκεκριμένο θα πούμε ότι δεν πειράζει. Θα κάνω μια ενημέρωση και πλέον έχουμε τελειώσει με το κειμενάκι μας. Και έχουμε τελειώσει και με το on-site SEO στο συγκεκριμένο άρθρο. Θα πάω να δω το άρθρο μου από το front-end του site, να δω και πώς φαίνεται. Λοιπόν, είναι εδώ. Θα πατήσω να το διαβάσω. Λοιπόν, είναι μια χαρά, ο τίτλος του είναι εντάξει, δεν έχει πρόβλημα με το am, ωραία, και έχει κρατήσει και το outbound link.
Τέλεια. Τώρα πάμε στο βήμα 3, το οποίο είναι συγκεκριμένα μόνο για όσους θέλουν να πάνε στο social κομμάτι και να το κάνουν post σε διάφορα social media τα οποία έχουν. Αντιγράφουμε το link μας και όπως είπαμε πριν, χρησιμοποιούμε το εργαλείο της Google, το URL Shortener. Πριν το αντιγράψουμε μάλλον, και θα με συγχωρήσετε εδώ, θα πάω στο Facebook Debugger για να δω αν όντως όλες αυτές τις φωτογραφίες που έχω βάλει εγώ, το Facebook τις παίρνει με ό,τι έχω γράψει, τίτλους, περιεχόμενο και τα σχετικά, γιατί μπορεί ο ιδιοκτήτης, ο συντάκτης να το έχει ξανακάνει share στο Facebook, αλλά το Facebook επειδή κασάρει, κρατάει όλες τις αλλαγές δηλαδή, μάλλον κρατάει τα άρθρα στη μνήμη του, δεν παίρνει τα καινούρια, έτσι, για να σώζει bandwidth. Για να του ξαναπούμε, ξαναπάρε τα καινούρια, πρέπει να του κάνουμε debug. Γι' αυτό το λόγο του βάζουμε το link εδώ πέρα, πατάμε ένα debug και πατάμε ένα fetch new scrape information που λέει εδώ πέρα, το δεύτερο, γιατί όπως θα δείτε εδώ πέρα δεν υπάρχει τίποτα. Ωραία, και τώρα θα δείτε ότι πλέον έχουν αλλάξει όλα. Έχει πάρει καινούρια meta tags, καινούρια descriptions και έχει πάρει και τη φωτογραφία πλέον, όπως ακριβώς τη θέλουμε. Το μόνο που μας μένει τώρα είναι να πάμε στο URL Sorter tool μας, να κάνουμε επικόλληση του URL μας και όπως θα δείτε εδώ πέρα είναι ένα μακρινάρι τεράστιο, έτσι που άμα το βάζα τώρα ας πούμε στο Facebook και συγκεκριμένα θα το κάνω για να σας το δείξω, μάλλον όχι, υπάρχει εδώ, θα δείτε ότι υπάρχει όλο αυτό το περίεργο link, το οποίο δεν θέλουμε. Πάμε εδώ λοιπόν, πατάμε το κουμπάκι Shorten URL και το εργαλείο αυτό μας δίνει ένα καινούριο link, το οποίο είναι αυτό το μικρούλι. Το κάνουμε αυτό μια αντιγραφή, πηγαίνουμε στο site μας ή στο Hootsuite ή όπου αλλού θέλουμε για να κάνουμε post και εδώ που λέμε write something, πολύ απλά πατάμε Ctrl-V ή δεξικλικ και επικόλληση. Το Facebook μας ρωτάει, αυτό είναι ένα καινούριο που μας ρωτάει το Facebook, αν θέλουμε παραπάνω φωτογραφίες από μία για το άρθρο μας, έτσι, επιλέγουμε πάντα την πρώτη ή όποια θέλουμε τέλος πάντων από αυτές που διάλεξα. Αυτό το κάνει γιατί πολλές φορές μες στην ίδια σελίδα μπορεί να έχουμε παραπάνω από μία φωτογραφία και μας λέει ποιες από όλες αυτές θέλεις εσύ να επιλέξεις. Λοιπόν, επειδή ούτως ή άλλως το άρθρο, έτσι πως θα έρθει από το site, έχει τίτλο, αλλά ίσως να μην είναι τόσο επεξηγηματικός για τους χρήστες του Facebook, έτσι, γιατί μπορεί να σκέφτονται αλλιώς κάποια πράγματα, τέλος πάντων, να γνωρίζουμε ποιοι είναι αυτοί εδώ οι χρήστες και ξέρουμε πλέον πώς θα τους κάνουμε attract, πώς θα τους κάνουμε, δηλαδή να κάνουν κλικ στο link μας. Ίσως χρειαζόταν να γράψουμε και κάποια πράγματα για το συγκεκριμένο άρθρο. Για το συγκεκριμένο παράδειγμα δεν θα προχωρήσω σε αυτό, θα το αφήσω. Αυτό εσείς το μόνο που θα κάνετε θα ήταν να πατήσετε publish εδώ ή δημοσίευση στα ελληνικά, έτσι. Θα πω όμως κάτι για να συμπληρώσω και το social του βίντεο, είναι ότι πριν κάνουμε οποιαδήποτε κίνηση για να κάνουμε share στο Facebook ή στα social media γενικότερα, αλλά το Facebook είναι καλύτερο στη συγκεκριμένη περίπτωση γιατί μας δίνει πολύ παραπάνω στατιστικά, είναι να πηγαίνουμε να κάνουμε κλικ στο Insights εδώ, νομίζω στατιστικά στα ελληνικά, και να πηγαίνουμε στο Posts, το οποίο με έναν πολύ απλό και γρήγορο τρόπο μας δείχνει μάλλον το πόσοι χρήστες, πόσο reach είχαμε, δηλαδή πόσοι από τους χρήστες της σελίδας μας είδαν ποια μέρα και ποια ώρα τα άρθρα μας, έτσι. Με λίγα λόγια μας λέει τι engagement μπορεί να υπάρχει με αυτό το άρθρο που θα κάνουμε δημοσίευση. Και όπως θα δούμε εδώ, μας λέει ότι συγκεκριμένα την Πέμπτη και το Σάββατο, νομίζω την Πέμπτη έχουμε τους περισσότερους χρήστες
στις 10 η ώρα το βράδυ. Την Πέμπτη στις 10 η ώρα το βράδυ. Έτσι, με λίγα λόγια μας δείχνει πότε οι χρήστες μας είναι online, σε ποια μέρα και σε ποια ώρα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο αποφασίζουμε το πότε θα κάνουμε post ή δημοσίευση στα ελληνικά το άρθρο μας. Για το συγκεκριμένο βίντεο θα δω ότι σήμερα είναι Παρασκευή και είναι ήδη 11 η ώρα και βλέπω ότι μετά τις 10 έχουμε ένα drop αρκετά μεγάλο, θα έλεγα, αλλά θα το βάλω για να δοκιμάσω να δω τι γίνεται. Και έτσι θα πάρω το link μου, θα δω πως δεν το έχει βάλει. Δεν το έχει βάλει, έχει πάρα πολύ καιρό να το βάλει και έτσι καλό είναι να το ξαναθυμίσω. Λοιπόν, όπως θα δείτε εδώ, έχω γράψει έναν πολύ ωραίο τίτλο, ο οποίος στην ουσία μπορεί να είναι λίγο κάπως, τέλος πάντων, αλλά είναι κάτι που θα τραβήξει το μάτι, έτσι, προλαμβάνει και το Alzheimer, είναι κάτι που θα τραβήξει το μάτι και ίσως θα κάνει πολύ περισσότερους ανθρώπους να το κάνουν κλικ. Και προς Θεού δεν λέμε ψέματα, έτσι, αυτό που προφανώς έχει γράψει ο συντάκτης είναι αλήθεια και το έχει διαβάσει και το έχει κάνει double check παντού. Λοιπόν, θα πατήσω publish και το σημερινό μας tutorial έχει φτάσει στο τέλος του. Σας ευχαριστώ πολύ.